Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνεργάτες, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Πανελληνίου Συνεταιρισμού Εργαστηριακών Γιατρών Μέντισης, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στις εργασίες του 3ου Πανελληνίου Συνεδρίου Εφαρμοσμένης Εργαστηριακής Ιατρικής, το οποίο διοργανώνουμε από κοινού με την Ελληνική Εταιρεία Ιατρικής Βιοπαθολογίας Εργαστηριακής Ιατρικής. Για όσους δεν μας γνωρίζουν, πιστεύω ότι είναι πολύ λίγοι, ο Συνεταιρισμός Εργαστηριακών Γιατρών είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία, η οποία τα 30 χρόνια λειτουργίας της έχει καταφέρει να αναπτύξει 5 υπερσύγχρονα εργαστήρια σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα, Κρήτη και Πάτρα. Έτσι, ώστε να καλύπτει τις ανάγκες όλων των αυτοαπασχολούμενων εργαστηριακών γιατρών. Και όχι μόνο, γιατί σε αρκετές περιπτώσεις καλύπτουμε και τις ανάγκες δευτεροβάθμιων νοσοκομείων. Είμαστε μια εταιρεία που οι ιδιοκτήτες της είναι και οι πελάτες της. Και είναι όλοι οι εργαστηριακοί γιατροί βιοπαθολόγοι. Είμαστε επιστήμονες που γνωρίζουμε στον τομέα της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας την αξία της εργαστηριακής διάγνωσης όσο κανείς άλλος. Έχουμε επενδύσει σε πλήρως εξοπλισμένα εργαστήρια με αυτοματοποιημένα αναλυτικά συστήματα στην πρώτη γραμμή της εργαστηριακής διάγνωσης και εγγυόμαστε την ποιότητα σε όλα τα στάδια της αναλυτικής διαδικασίας. Είμαστε εκείνοι που αποφασίζουμε από κοινού και επενδύουμε διαρκώς στην ανάπτυξη των εργαστηρίων μας χωρίς καμία έκπτωση στην παρεχόμενη ποιότητα. Όλοι οι εργαστηριακοί γιατροί, μέλη του συνεταιρισμού, πασχίζουμε καθημερινά για την εξατομικευμένη και ποιοτική φροντίδα του ασθενή από τον ιατρό βιοπαθολόγο απέναντι στη βιομηχανική αντιμετώπιση του από ένα πρόσωμο σύστημα όπου ο ασθενής λαμβάνει αποτελέσματα χωρίς καν εργαστηριακή αξιολόγηση. Πιστεύουμε ότι η εφαρμογή της εξελιγμένης τεχνολογίας, η καινοτομία και η ποιότητα αποκτούν αξία στα χέρια του βιοπαθολόγου, ο οποίος μπορεί να μετατρέψει ένα ορθό και τεκμηριωμένο αποτέλεσμα σε ένα χρήσιμο αποτέλεσμα υγείας με τελικό αποδέκτη τον εξεταζόμενο πολίτη. Πιστεύουμε ακόμα στην εξασφάλιση της φροντίδας του ασθενή, διατηρώντας ισχυρούς τους κρίκους της αλυσίδας μεταξύ του ιατρού βιοπαθολόγου και του κλινικού ιατρού, που έχει σπουδαίο ρόλο στην πρόληψη και την προαγωγή της υγείας. Τέλος, γνωρίζουμε ότι ένα σωστό αποτέλεσμα για τον ασθενή σημαίνει ταχύτερη θεραπεία, καλύτερη πρόληψη και μείωση του κόστους για τον ίδιο τον ασθενή, αλλά και για το σύστημα υγείας. Ο Συνεταιρισμός Εργαστηριακών Γιατρών, από ιδρύσεώς του, προσφέρει σε όλους τους γιατρούς εκπαιδευτικά προγράμματα και συμμετέχει στα εκπαιδευτικά και επιστημονικά δρόμενα, διοργανώνοντας μεγάλο αριθμό συνεδρίων και εκπαιδευτικών ημερίδων με δωρεάν παρακολούθηση για όλους τους γιατρούς βιοπαθολόγους. Πάντα προχωράμε όλοι μαζί στην εκπλήρωση του τελικού μας στόχου, που δεν είναι άλλος από την ασφαλή διαχείριση της εργαστηριακής διαγνωστικής προς όφελος του ασθενούς και γενικότερα του εξεταζόμενου στην πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια φροντίδα. Πάντα πορευόμαστε όλοι μαζί, αλλά δυστυχώς η ζωή κάποιες φορές μας επιβάλλει να αποχαιρετιστούμε. Όπως σήμερα που αποχαιρετούμε την αγαπημένη μας φίλη και συνάδελφο Πινελόπη Παρασκευοπούλου, η οποία ήταν συνοδοιπόρος μας για πολλά χρόνια, μια εξαιρετική επιστήμον και άνθρωπος, πάντα έτοιμα να δώσει απλόχερα γνώση και αγάπη. Ο Συνεταιρισμός Εργαστηριακών Γιατρών τιμά το έργο της και εκφράζει τη λύπη του για την απώλειά της και αφιερώνει τις εργασίες του 3ου Πανελλήνιου Συνεδρίου Εφαρμοσμένης Εργαστηριακής Ιατρικής στη μνήμη της. Στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω βεβαίως την Οργανωτική Επιτροπή, όλους τους ομιλητές του Συνεδρίου, αλλά και τους χορηγούς μας, που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να έχουμε αυτή την εξαιρετική ποιότητα στις παροχές του Συνεδρίου. Σας ευχαριστώ πολύ.